Μην παρεξηγηθώ έτσι, όχι προς εσάς. Εγώ θα ρώτησα γιατί μιλάτε για αυτοδυναμία, είστε τόσο σίγουροι κατά τη δημοσκοπή στα χέρια σας που θα δίνουν αυτοδυναμία και γιατί ο αρχηγός σας, ο Αλέξης Τσίπρας, απεμπόλυσε κάθε πιθανότητα συνεργασίας με το ποτάμι, με το Κίδησο, με οποιοδήποτε άλλο από το ΚΚΕ, που ξέρετε ότι αποκλεί κάθε πιθανότητα συνεργασίας μαζί σας, με τον ΣΥΡΙΖΑ δηλαδή, το ΚΚΕ. Γιατί, αυτό φαντάζει ως αλαζονία στους αναποφάσεις, αν θέλετε, ή στους επικριτές σας, αλλά μπορεί και να ενθουσιάζει τους ψηφοφόρους σας. Αλλά γιατί αυτή η στάση από το ΣΥΡΙΖΑ? Ναι. Το ακριβώς ανάποδο πάντως δεν έχει καμία σχέση ούτε με αλαζονία, ούτε με οτιδήποτε. Όχι, πιστεύω. Σας λέω όμως τι μπορεί να λέει η άλλη πλευρά. Ναι, σας λέω τι λέμε εμείς. Ότι επιζητούμε την αυτοδυναμία και αυτό δεν έχει καμία σχέση ούτε με αλαζονία, ούτε με κανένα μικρομεγαλισμό. Το 2012 δεν ζητήσαμε ψήφο διαμαρτυρίας, ζητήσαμε ψήφο διακυβέρνησης. Σήμερα, σε μια εβδομάδα από σήμερα, δεν ζητάμε ψήφο μόνο πρωτιάς, αλλά ζητάμε ψήφο αυτοδυναμίας, ακριβώς γιατί θεωρούμε ότι πρέπει και μπορούμε να υλοποιήσουμε το κυβερνητικό μας πρόγραμμα και να διαπραγματευτούμε σκληρά σε ευρωπαϊκό επίπεδο για την απομείωση του χρέους. Και αυτό συνεπάγεται ότι χρειαζόμαστε όσο δυνατόν μεγαλύτερη δύναμη για να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε τις δυνατότητες σε εθνικό και ευρωπαϊκό επίπεδο. Άρα δεν είναι καμία έννοια αλαζονίας, ακριβώς είναι μια έννοια δύναμης την οποία επιζητούμε από την κοινωνία για να μπορέσουμε να πραγματοποιήσουμε όσο δυνατόν περισσότερα πράγματα. Εμείς δεν έχουμε αποκλείσει ποτέ συνεργασίες και ξέρετε ότι εμείς σε επίπεδο και κοινωνικό και πολιτικό έχουμε φτάσει ως εδώ, διευρύνοντας μάλιστα τις συμμαχίες μας, ιδιαίτερα σε κοινωνικό επίπεδο. Οι συμμαχίες του παρελθόντος είναι συνιστώσεις. Όχι, λέω ότι. Όχι, λέω σε κοινωνικό. Ναι. Ξέρετε, κυρίως σε κοινωνικό επίπεδο έχουμε διευρύνει τις συμμαχίες μας σε όλα τα κοινωνικά στρώματα. Και άρα, αυτή τη στιγμή νομίζω ότι. Και έχουμε πει ότι ακόμα και αν βγούμε αυτοδύναμη, δεν θέλουμε να βγούμε αυτοδύναμη για το κόμμα μας, απλώς για να κυβερνήσουμε εμείς ο ΣΥΡΙΖΑ, για να είναι αυτοδύναμο ΣΥΡΙΖΑ. Αλλά θέλουμε να κυβερνήσουμε για να υλοποιήσουμε το κυβερνητικό μας πρόγραμμα. Και σε κάθε περίπτωση. Και σε το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης και τη διαπραγμάτευση. Για τη διαπραγμάτευση. Και το χρηματοδότηση. Όπως θα σας πω, και γιατί έχουμε απαντήσει. Με λεπτομέρειες. Και για το ζήτημα της αποζημίωσης του χρέους. Από εκεί και πέρα δεν θα κυβερνήσουμε μόνοι μας. Θα κυβερνήσουμε και με κοινωνικές δυνάμεις, αλλά και με πρόσωπα τα οποία είναι αξιόπιστα και σε επίπεδο αξιοκρατίας, τα οποία θα μπορέσουν να συμβάλλουν στη διακυβέρνηση του δρόμου. Δεν ξέρω αυτή τη στιγμή αν μπορεί να υπάρχουν δυνατότητες ή περιπτώσεις ανθρώπων από άλλα κόμματα, αλλά αυτή τη στιγμή μιλάω για πρόσωπα. Δηλαδή, αν βλέπατε στην κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, που είστε ένας άνθρωπος αγωνιστής για το ΣΥΡΙΖΑ και εκτίθεστε, δηλαδή ζητάτε ψήφο. Ναι. Έτσι, και βλέπατε έναν υπουργό, παράδειγμα, από το ποτάμι. Έναν υπουργό από, ακόμα και ένα, που πολύ καλά κάνει τη δουλειά του, παράδειγμα, κ. Κεφαλογιά, θεωρείται από τους πιο επιτυχημένους υπουργούς στο πόστο του Υπουργείου Τουρισμού. Θα τη διατηρούσατε την κ. Κεφαλογιάννη στο ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή. Εντάξει, δεν είναι ζήτημα προσωπικό. Θα τη ζητούσατε να συνεχίσει το έργο της. Γελάτε όλοι. Θα τα πούμε σε 20 μέρες από σήμερα. Λοιπόν, θα τη ζητούσατε να παραμείνει στο πόστο της. Δεν είναι προσωπικό το ζήτημα. Πρόσεξε, έφερε ρεκόρ των μισθών στο ελληνικό έδαφος. Θα τη διατηρούσατε επειδή είναι επιτυχημένη. Δεν είπατε, δεν είπε ο Αλέξης Τσίπρας. Δεν είναι θέμα προσωπικό. Οι επιτυχημένοι θα τους καλέσουμε να συνεχίσουν ή να μπουν στην παρέα. Βεβαίως. Και επαναλαμβάνω, δεν είναι θέμα προσωπικό και ιδιαίτερα με την κυρία Κεφαλογιάννη το αν θα την κρατούσαμε ή όχι σε μια κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Είναι ζήτημα πολιτικής. Και αυτή τη στιγμή θα συμφωνήσω με την κυρία Κεφαλογιάννη σε αυτά που είπε προηγουμένως, ότι υπάρχουν δύο διαφορετικά πολιτικά σχέδια. Και τα διαφορετικά πολιτικά σχέδια, από τη μία είναι το σχέδιο του ΣΥΡΙΖΑ για την αντιμετώπιση ανθρωπιστικής κρίσης, για την απομείωση του χρέους, αλλά ακόμα και για τα ζητήματα του τουρισμού, αν θέλετε να συζητήσουμε συνέχεια. Και από την άλλη πλευρά είναι η πολιτική, η μνημονιακή πολιτική που ακολουθεί και σήμερα η Νέα Δημοκρατία και θα μας οδηγήσει σε ακόμα μεγαλύτερη καταστροφή. Είστε σαφείς. Να πάω λίγο, σας παρακαλώ, να πάρω και την τοποθέτηση του κυρίου Λιάννη. Υπό αυτό το πρίσμα, αν θέλει η Νέα Δημοκρατία την επόμενη μέρα που θα είμαστε εμείς κυβέρνηση και μάλιστα αυτοδύναμη, να συνενέσει, να μας βοηθήσει σε ευρωπαϊκό επίπεδο να απομειώσουμε το χρέος. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα έρθω. Μην ανησυχείτε, θα ξανάρθουμε. Και Λιάννη εδώ. Ο ΣΥΡΙΖΑ σας θέλει μαζί, συνοδοιπόρους. Γιατί δεν πάτε? Γιατί δεν πάμε? Εγώ θα θέσω την. Καλά, μην θυμίσω ότι έχει πει ο κ. Κουτσούμπας τελευταίες μέρες, θα ανατριχιάσουμε. Ναι. Ότι έχουν προδώσει και τις αρχές τους και ό,τι υποστηρίζανε. Ναι, πώς και αν είναι λάθος. Για το ΣΥΡΙΖΑ λένε. Ναι, ναι, ναι. Καλά, τις έχουν προδώσει τις αρχές τους. Ότι έχουν προδώσει. Το ΣΥΡΙΖΑ έλεγε ο κ. Κουτσούμπας. Ότι όσο παίρνω τη λάμψη της εξουσίας. Όταν ανακτεί η κυρία Όλγα Κεφαλογιάννη, σκεφτείτε τι πρέπει να κάνουμε εμείς. Όχι, μα καταλαβαίνετε. Θα σας πω ένα πολύ απλό πράγμα. Θυμάστε. Εδώ είστε, θα απαντήσετε. Επειδή είμαι εδώ σε ένα πάνελ μόνο με αριστερούς. Λοιπόν, η αριστερά διαχρονικά πίστευε και μιλούσε υπέρ της απλής αναλογικής.